Το Εμαούς παραπέμπει σε βιβλική παραβολή. Είναι ίσως για κάποιους γνωστή, για κάποιους λιγότερο γνωστή, η ιστορία με τους δύο διπόρους τους οποίους συναντάει ο Χριστός λίγο μετά την Ανάστασή του, οι οποίοι δεν τον αναγνωρίζουν, αν και μαθητές του, ας πούμε, και οπαδοί του, και τους οποίους αποκαλύπτεται κάποια στιγμή και αναγνωρίζουν στο πρόσωπό του τον Ιησού, καταλαβαίνοντας ότι μπορεί να περάσει κανείς από δίπλα από κάτι που γνωρίζει χωρίς να το αναγνωρίσει, και είναι και ο συμβολισμός του βιβλίου γενικότερα. Πρόκειται για την ιστορία 4 νεαρών παιδιών, εφήβων προς την ενηλικίωση, οι οποίοι ζουν διάφορες καταστάσεις, πολύ περίεργες, πολύ ιδιαίτερες, πολύ προσωπικές. Η γλώσσα του Μπαρίκο, αν θέλουμε να πούμε στη γλώσσα, είναι μια επίσης ιδιαίτερη γλώσσα. Είναι μια γλώσσα που έχει πάρα πολλές συγκοπές, είναι ελλειπτική.